δάνειο ρε Νίκο. Πότε να κάνω ρε μαμά. Ωρε, τι να σε πω ρε. Να ζήσεις Νικόλα και χρόνια πολλά, μεγάλος να γίνεις με άσπρα μαλλιά, παντού να σκορπίζεις τις νιώσεις στο φως και όλοι να λένε ένα σοφός. Καλά φίλε. Πολύ ευχαριστώ. Πολύ ωραίο. Δεν το περίμενες. Καλά τι κάνατε ρε. Τι κάνω. Εγώ Αριστοτέλους είμαι, δεν ξέρω. Τι Αριστοτέλους είναι, δεν ξέρω. Ναι, εμείς είμαστε Αριστοτέλους και μετά ο ξαδερφός μου θα ανοίξει. Στη δουλειά θα πας.